βλέπουν βασικά. Εγώ έχω περισσότερο στο νου μου τους ανθρώπους που, γιατί αυτό που κάνουν και θέλουν να κάνουν είναι για ανθρώπους που θέλουν να μπουν σε μια αλλαγή. Αυτό είναι ο στόχος μου, ας πούμε, κάπως πίσω από όλο αυτό. Και βέβαια για αυτούς που είναι μέσα σε ένα είδους διατροφής ή κάνουν κάποια πράγματα να ανέβουν ακόμη περισσότερο, όπως είναι κυρίως οι θεραπευτές, γιατί είμαι και εγώ σε αυτό και με ενδιαφέρει να μπουν άνθρωποι μέσα σε αυτό γιατί θα βιώσουν πράγματα, όπως είναι και τα κορίτσια που μίλησαν ή θα μιλήσουν. Αλλά και για ανθρώπους απλούς κανονικούς όπως είσαι και εσύ και έχουν οικογένεια, ξέρω εγώ, ή παιδιά ή οτιδήποτε, ας πούμε. Τι έχεις να πεις κάπως? Εννοείται ότι ο καθένας που αρχίζει αυτή τη διαδικασία πρέπει να θέλει από μόνος του να μπει σε αυτό. Δεν μπορείς να εξαναγκάσεις κανένα και εννοείται και ο καθένας έρχεται μόνος του όταν είναι η ώρα, ούτε δηλαδή θα ρωτήσει, θα τον ενδιαφέρει από... Θα έχει το... Ναι, θα το έχει, θα το δει μόνος του. Φλόγα, ας πούμε, τη σπίθα, ότι θέλει να... Θα ψάξει ή θα δει πράγματα. Θα ψάξει και θα το βρει. Ναι. Και... Όταν φτάσεις σε ένα σημείο θα σου έρχονται οι πληροφορίες. Είναι αυτό δηλαδή. Και εμένα μου ήρθε η πληροφορία και είδα εκείνη τη μέρα, στο πρώτο που κάναμε, ότι είχα στο μυαλό μου ότι θα αρχίσω χιμούς και γι' αυτό σε είχα πάρει τηλέφωνο και μου λες θα κάνουμε αυτό και ωραία, ναι. Άσχετο ότι στο μυαλό μου είχα κάτι άλλο. Ναι, αλλά ήταν η ώρα. Ναι, γι' αυτό ήταν η ώρα για να ανέβει, δηλαδή, να πας λίγο πιο βαθύτερα. Ναι, ωραία. Τέλεια. Νομίζω.